Ως προς τη θάλασσα. Για φοβάται το ύψος. Τη θάλασσα, τη πισίνα. Φοβάται την πισίνα, φοβάται και το ύψος. Όπα. Όπα, να χτύψες. Χτύψες. Ναι. Πάρεις Δημητρούλα. Παραμέτικο. Έλα, Δημητρούλα, κατζουλίτσα, μην αγχώνεσαι. Ναι, εντάξει, δεν είναι... Εντάξει, βαραματάκι, μην αγχώνεσαι, θα πει. Μην αγχώνεσαι. Μην αγχώνεσαι, ένα βαραματάκι είναι μικρούλι. Δεν είναι τίποτα. Μην αγχώνεσαι. Πάμε, Δημητρούλα, έλα. Πονάει. Δεν πειράζει. Και να χτύπησε. Έχεις παγώσει κιόλας και γι' αυτό. Ανέβα πάνω. Έλα. Δεν πειράζει. Έχει παγώσει το σώμα από το άγχος. Έχει παγώσει το σώμα από το άγχος, εντάξει. Ακούς. Έχει παγώσει το σώμα από το άγχος. Δεν είναι τίποτα. Εντάξει. Δεν μου λες. Φοβήθηκες και τι έγινε. Και τι έγινε φοβήθηκες. Not broken, but it's serious. Μπήκε σε κενά μέσα, ρε. Στο κενό. Επειδή δεν είναι από... Δεν ξέρω. Επειδή δεν είναι από... Τώρα αποφασίσουν. Δεν είναι από αποχώρηση. Είναι όπως έγινε με τον Σταύρο με τον Στίν. Είναι το ίδιο πράγμα. Αυτό σου λέω. Δεν θα πάει άντρας γυναίκα. Δεν είναι πέναλτι. Ωραία. Ένας από τους τρεις θα πάει, μία από τις τρεις και τρεις καλές. Όποια και να πάει το πήγα. Και ήταν χάλια, ρε. Η Δήμητρα κοιτάει. Απλά πάγωσα. Έκλαιγε μέσα. Και να χτύπησε πολύ. Χτύπησε πολύ. Μα και εκεί πάγωσε το σώμα της και απλά έπεσε στο σίδερο που έπεσε μέσα. Έτοιμη να πέσει. Ναι, δεν έφτατε, άμα κράταγε 3, δεύτερα τελείωσε. Για την γρατζουνιά, εντάξει. Έλα, μα γρατζουνιά έχει, το είδα. Έλα. Άλεξ, σε παρακαλώ πολύ μαζί, ειδικά μαζί σου, δεν θέλω να σε παράδοση. Πήγε στο γυαλί και στο πόδι. Λίγο το πόδι της πίπης. Άλλος έπαθε διπλό κάταγμα. Λίγο το πόδι. Παιδιά, γιατί κάνουμε, έλα, μην τα πολυλογούμε. Εγώ σας το είπα εξ αρχής ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Εγώ θέλω να κάνω αυτό το πόδι. Όχι, δεν με νοιάζει το πόδι. Τι θέλετε να κάνουμε. Ή να μας δώσετε αυτό το πόδι σε μένα, ή αλλιώς να μην κάνουμε παιδιά. Έχουμε φάει 3 φαγητά. Έλα, εντάξει. Θέλετε να κάνουμε. Ούτε καν. Όχι. Τι λες μωρέ Κέλλη κι εσύ. Είναι συν ένας πόντος η Δήμητρα για μας. Δημήτρη, τι έχετε. Δηλαδή αυτός ο πόντος είναι ένας που θα μας δώσει 4 μπροστά. Είναι σαν ένας πόντος. Απλά χτύπησε το πόδι της. Όποιος φοβάται δεν έχει θέση στο παιχνίδι. Να φύγει, παιδιά. Ναι, φοβάται το νερό. Την άλλη φορά δεν μπορεί να κολυμπήσει. Δεν έχει σχέση ο φόβος. Τώρα φοβήθηκε, έτρεμε, έπεσε. Ο φόβος δεν έχει σχέση. Δεν μας νοιάζει ο φόβος. Ναι, φοβάται. Δεν μας νοιάζει ο φόβος. Δεν μας νοιάζει ο φόβος. Μας νοιάζει ότι δεν έχει τραυματιστεί τόσο πολύ όπως τραυματίστηκαν όλοι οι υπόλοιποι. Το τζιο το βάζανε με σπασμένο κομμένο Το πόδι. τζιο έχει Δεν είπε τίποτα η κοπέλα, μπροστά μας ήτανε. Απλά μια καρτσουνιά ρε φίλε. Παιδιά, Το είχα πει πριν γίνει. εγώ το είπα. Έπαθε μια καρτσουνιά στο πόδι. Εγώ έπαιξα με διάστρεμα και συνέχισα και έπαιζε. Έλα. Απλά βηματάκια θα κάνει εδώ πέρα, δεν θα τρέξει για να σπάθει κάτι. Ο ένας έχει τα δάχτυλά του, ο άλλος έχει τα νύχια. Για Οι δεν άλλοι θέλει που skills να εδώ. βάλετε το κολύμπι. Στέκεται πάνω σε αυτό. Ακριβώς. Δεν κάνεις τίποτα. Ο Τζίο περπάταγε για να φτάσει κάτω, τέλος. Μα αυτό λέω. Σε φτύλα είναι. Και 3 εβδομάδες έλειπε. Δεν μιλάει κανένας. Και Τρεις εβδομάδες έλειπε. Με εντολή γιατρού. στο νοσοκομείο. Πολύ γιατρού είναι. Τσέλα στο πόδι της, έλα. Ρε, τι συγκρίνεις ρε. Όχι. Έλα στο πόδι, έλα εδώ. Όχι. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Μια γρατζουνιά, έλα. Όχι, μην μιλάς. Παιδιά, μην μιλάτε. Μια γρατζουνιά. Έλα ρε Δημήτρη, έλα εδώ. Έχω πει κάτι εγώ. Έχω πει κάτι εγώ. Μίλησα. Εγώ μίλησα. Τι μου μιλάτε εμένα. Ράτζι το δεις το πόδι, εσύ που είσαι ο αρχηγός της ομάδας σου, όλα Αρχηγός εσύ. Άλεξ, έλα να δεις αγόρι μου. Έλα ρε. Άλεξ, σε παρακαλώ να δεις μια γρατζουνιά. Έλα δεις μια γρατζουνιά, έλα δεις. Έλα δεις τη γρατζουνιά. Όρθια θα είναι. Δεν θα τρέξει. Ωραία. Δεν θα τρέξει. Όταν λέμε ότι έχει σημασία το ματσάρισμα, μας κοροϊδεύετε στο Συμβούλιο.
Τώρα θα τον Έχουμε δει στα 3 τελευταία φαγητά τα ματσαρίσματα, τι κάνουμε, έτσι. Όταν τα λέω, μια εβδομάδα με κοροϊδεύετε όμως, Γιώργο. Ναι, Γιώργο, μπροστά σας Μια έφτασε η εβδομάδα τα κοπέλα. λέω, γιατί σήμερα με 6 παίχτες θα ξανάπηζα κι εγώ και ο Χρήστος κάμε άλλους 2 πόντους. Πάμε, έλα στην πλάτη σου. Έλα. Όχι, πού πας. Ρε φίλε, τι στο έβγαλε. Κάτσε λίγο. Κάτσε Τι λίγο. στο έβγαλε. Γιατρός. Γεια, έλα πάμε. Εγώ δεν τη σηκώσω, έλα. Ούτε θα την πάμε όπως την πήγαμε πριν. Έλα ρε. Καθίστε, παιδιά, εσείς εδώ πέρα. Θα την πάω εγώ που είμαι και ντυμένος. Όχι, να δω τη μία ρατζουνιά θέλω. Το ξέρουμε. Να δω τη μία ρατζουνιά. Δεν πάει να την πας, ηρέμησε. Και εμένα με τον Άμα νόμο ήσουν η μου, ρε. Δήμητρα δεν θα Και εμένα με έπαιζες. τον νόμο μου, ρε. Μου λέει θες να κάτσεις έξω. Τι όχι, θα παίξω. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε. Ας έβγαινες και εσύ έξω σε αυτό εδώ πέρα. Ναι, σε όλα, σε όλα. Σε όλα τα παιχνίδια Εγώ βγαίνω έξω. γιατρός να μην παίξω, να μην παίξω εγώ. Ό,τι δεν μου αρέσει να βγαίνω. Έλα τώρα. Έπεσα από το μάνο και να πω, α, δεν μπορώ. Έχει. Πονάω. Έλα, εντάξει τώρα. Κάπου όπα. Τα άπα πριν γίνουνε, παιδιά. Εγώ για αυτό τα άλλο. Το δέχομαι, τρίτη δεν Εγώ υπάρχει. για αυτό το άλλο, γιατί Το ήμουν λύγουμε. σίγουρη ότι θα έβγαινε εκτός η Δήμητρα. Την τρίτη το λύγουμε. Σε ποιον! Τέτοια κουβέντα δεν ξανάκουω! Σούξα, εδώ είσαι. Εγώ δεν με τσιώ! Κι εγώ σου έχω πει. Μιχάλη, πες δεν. Για να το καλά όμως τώρα. Δίκιο έχει, αλλά πρέπει να... Τώρα επειδή Τσουκαλά είναι είπε. παιδιά. Έλα, όποτε θες. Τσουκ, ηρέμησε. Όποτε θες. Τσίλα ρε. Εμείς το ζήτημα, Είπες αν το δεν τον όνομά είπαμε μου, πάντως. Το πες. Τι πες. Δεν τον είπαμε τον Τζίο. Λυπάσαι. Εμείς δεν τον είπαμε. Το ξέρω. Κάποιος είπε την παιχτριά μας. Ποιος το είπε. λέει, μωρέ. Ποιος το είπε. Ποιος το είπε. Κανείς δεν είπα. Κανείς δεν είπε. Κανείς δεν είπα να Εγώ βγει. είπα, Κανείς θα δεν κάνουμε τους ανάπηρους. Θα κάνουμε τους ανάπηρους, είπα. Εντάξει. Τότε οκ. Εντάξει. Όχι, δεν έχει οκ. Συγγνώμη. Όχι, Είπα. να δεις το. Αν δεν την είπες, συγγνώμη. Έλα να δεις. Σε μένα το πες. Μας Μην το είπανε, λες αυτό, δεν σε μας κοιμήσεις είπανε κανένα. ανάπηροι. Μένο. Ακούσαμε τον ανάπηρο. Μένο. Γιώργο, συγγνώμη δεν το πες. Συγγνώμη. Εμείς άλλο μας είπανε. Δεν χρειάζεται καν να παίξει, παιδιά. Εγώ θέλω να χάσει. Δεν θέλω καν να ανέβει. Η Δήμητρα είναι 3-3. Εγώ αυτό που είδατε κι εσείς λίγο πολύ, ένας άνθρωπος να παγώνει γιατί φοβάται το νερό, όχι. Αφού την έφτασε εκεί η κόκκινη ομάδα, η μπλε ομάδα που είναι και η δικιά της, δεν θα την βάλει σε αυτή τη διαδικασία. Δεν θέλω τη Δήμητρα εκεί πάνω. Παιδιά, σας παρακαλώ. Θα το έχω πάρει στη συνείδησή μου να βάλω έναν άνθρωπο που φοβάται και με χτυπημένο το πόδι 3-3. Χάρισμά τους να πάρουν το 3 και τελείωσε. Θα το πάρουν, εγώ τη συμπαίκτριά μου δεν την αφήνω να ξαναζήσει αυτό το πράγμα με χαλαμένο κτλ. Οκ, να πάρουν το 3, να είμαστε 3-3 και να είμαστε όλοι καλά. 3-3 λοιπόν, έλα. Τελικό σκορ 7-3 και οι επαρχιώτες κερδίζουν το έπαθλο φαγητού της εβδομάδας. Συγχαρητήρια στους επαρχιώτες. Θέλω να απευθυνθώ και στις δύο ομάδες γιατί μετά το τέλος του αγώνα παρατηρήθηκε και πάλι μεγάλη ένταση ανάμεσά σας. Τι ακριβώς έχει γίνει εδώ. Θέλει κάποιος να πάρει το λόγο. Έλα Δημήτρη. Πρώτον, συγχαρητήρια για την νίκη, καλή όρεξη. Δεύτερον, Ιωάννα, δεν είπα θα σας κάνω αυτό, είπα θα το κάνω αυτό και μίλησα για το Θα σας. Θα σας κάνω όλες. Μα ξέρω ακριβώς για το είπα. Πάμε παρακάτω, δεν θέλω να το κάνω αυτό. Θα κάνεις σε ποιον. Εντάξει. Θα κάνεις σε ποιον. Θα σας. Θα το κάνω, Θα σας. όπως θα το κάνω τώρα. Θα σας δεν θα το έλεγα γιατί δεν βγάζει νόημα. Εντάξει, Πάμε παρακάτω. Δημήτρη, εντάξει. Πάμε παρακάτω. Και είπαμε και κάτι με τον Μιχάλη πριν πάμε στις ομάδες και μου είπε εσύ, please, αυτό μην το κάνεις. Του λέω εντάξει, θα το σεβαστώ, δεν θα το κάνω. Και μαζεύονται εκεί πέρα πίσω και φωνάζουν μετά τη νίκη τους, που μπράβο και άξια την πήραν, 1-2-3 Δήμητρα μετά τη νίκη. Η Δήμητρα, ξέρει και ο Μιχάλης, δεν έπαιξε λόγω του ποδιού της. Έπαιξε λόγω του νερού. Πήρες πέναλτι. Εντάξει. Πήρες πέναλτι. Υπάρχουν κανόνες. Υπάρχουν κανόνες. Πήρες πέναλτι. Θέλετε να κάνετε τους κανόνες του παιχνιδιού. Και δεν θα το έλεγα, αλλά και πριν. Γιώργο, σου λέει ο Τζιο τι να κάνεις, σου λέει ο Δημήτρης τι να κάνεις, δεύτερη φορά. Δεν πειράζει. Να ηρεμήσουμε λίγο. Έλα. Και δεν θα το έλεγα ούτε μετά από εκεί που πήγα στο Μιχάλη. Αλλά πάω και του λέω, δεν το λέω, σέβομαι, έχει κάνει αυτό που έχει κάνει. Και φωνάζεται 1-2-3 Δήμητρα και μου λέει, έλα φύγε από εδώ και μου το έπαιζε μαγιά. Εγώ, Έχουμε μία ήρθες κατά πάνω μου, ήρθες κατά πάνω μου, με επίθεση και μου κάνεις εμένα έτσι. Και εγώ στο μαγιά. Ήρθες κατά πάνω μου, εσύ δεν μου μιλήσεις. Σιγά σιγά για να μην ακουστούν. Δημητράκη, άσε μας. Υπάρχουν κανόνες. Και σίγα με το κρύο που έχουμε δεν μπορούμε να περπατήσουμε να βγούμε. Και εμείς το ίδιο ρε φίλε, ότι ισχύει για σένα, ισχύει και για μας. Θα είναι και ψυχολογικό και σωματικό, είναι όλο μαζί. Το ίδιο ισχύει
και για μας. Σίγουρα 2 πόντους. Από εσείς το προκαλείτε. Τι λέει για εσάς. Πώς θα έδωσε πόντο. Σας έδωσε πόντο. Κάπου δηλαδή σεβαστείτε και εσείς εμάς. Κάπου. Γι' αυτό δεν θα μιλήσουμε. Για να σεβαστούμε λίγο το γεγονός Έλα, δεν θα Ιώνα. μιλήσουμε. Δεν μιλάμε, σεβόμαστε το γεγονός. Πάμε. Δήμητρα, έχεις το πόδι σου. Ο γιατρός μέσα σε 10 λεπτά μου είπε να μην παίξω και μετά έγινε η Για ποιο φωτιά λόγο, και τι περιμένετε. έχεις, τι Για το Δήμητρα πόδι. μιλάω. Για το πόδι δεν Τι είπα εγώ έχει το πόδι σου. Βγάλ' το ρε. Ξέρεις πως είχε γίνει. Φίλε, εσύ Δήμητρα μιλάω. Πρίστηκε το μικρό το δαχτυλάκι, έγινε μαύρο. Το μικρό Και το όλο- δαχτυλάκι, όλο άρα δεν το έπαιξες καλάμι. για το μικρό το δαχτυλάκι. Όλο το καλάμι, σου μιλάω, όλο το καλάμι. Γιατί εδώ. ειρωνεύεσαι. Μου λέει ο γιατρός, Ρωτάω. περιμένω. Γιατί ειρωνεύεσαι. Ανέβηκε. Δήμητρα, πες το λίγο. Ναι, και μου λέει ο γιατρός δεν μπορώ να καταλάβω. Μου έδωσε να πιω ένα χάπι και μου λέει δεν θα παίξει μέσα σε 10 λεπτά. Για ποιο δεν λόγο, τι παίζεις. ακριβώς έχει συμβεί. Δεν μου είπε το λόγο, μου Δεν λέει ξέρεις δεν λοιπόν γιατί δεν παίζεις. έπαιξες. τον τραυματισμό Θέλω να μιλήσω με τη Δήμητρα. Μπορώ. μπροστά και είπε θα Θέλω να μιλήσω με ένα άτομο. Μπορώ να το κάνω αυτό. Έλα, Βασιλική, έλα, Βασιλική. Ρε παιδιά. Τι είπες, Μάικ? Μάνο, Ο γιατρός Μάνο, ας είπε. πάρει την απάντηση από τη Δήμητρα, αφού επιμένει. Δήμητρα, βγες μπροστά Εγώ να μιλήσεις. καθόμουν στο κρεβάτι, με εξετάζει ο γιατρός και μου κάνει μία δεν θα παίξει. Φεύγει, μιλάει με ποιον μιλάει. Λέω θα παίξω, δεν θα παίξω. Όχι, μου λέει θα παίξει και μιλούσε Ναι, σε εσύ τηλέφωνο τι άμα πάω να έχεις, κάνω τι ακτινογραφία ή όχι. Και μου λέει περίμενε να δούμε άμα κάνουν σε ακτινογραφία ή όχι. Του λέω καλύτερα είμαι να παίξω. Όχι, μου κάνει μία, περιμένουμε. Και μετά από μία ώρα. Έχεις χτυπήσει το δάχτυλό σου, το Δάχτυλο καλάμι και σου, το καλάμι. γόνατο, τι ακριβώς. Δάχτυλο και Βγάλ' το, καλάμι. Δεν Βγάλ' μπορείς το, να σε παρακαλώ. ρωτήσεις, δηλαδή, γι' αυτό δεν Βγάλ' το σε έπαιξες. παρακαλώ. Χρειάζεται ρε παιδιά, ο γιατρός μέσα σε 10 λεπτά μου είπε ότι δεν Δεν παίζεις. έπαιξες επειδή φοβάσαι το νερό ή επειδή δεν μπορείς Μου να είπε ο παίζεις. γιατρός να μην παίξω, όχι ότι είπα εγώ στο γιατρό δεν θέλω να παίξω ή φοβάμαι το νερό. Μου λέει ο γιατρός δεν παίζεις. Με δική μου ευθύνη δεν παίζεις. Ο γιατρός μου το είπε. Δεν έχει νόημα. Κατά Έλα, της Δημήτρη. κόκκινης ομάδας. Εύχομαι καλή επιτυχία στο Χρήστο. Τώρα, εύχομαι να μείνεις. Έχεις πολύ μεγάλο στόμα. Είπες πολλά. Θυμάσαι τι είπες, πάλι. Θυμάσαι. Μην μιλάς, μην μιλάς. Θυμάσαι τι είπες. Εδώ και πόση ώρα. Ηρέμησε. Εσύ Θα τα θυμάσαι τι πούμε είπες. Τώρα, από εβδομάδα. καραμέλα. Από εβδομάδα θα τα πούμε. Παιδιά, Και μισό θα μας λεπτό. ξεράσει, θα τα πούμε από εβδομάδα. Μισό λεπτό. Έλα, Χρήστο, θες να απαντήσεις. Το αν με σέβεται η κόκκινη ομάδα ή όχι, το ξέρουμε πολύ καλά και οι δύο πλευρές. Από εκεί και πέρα είπα ότι θα φέρετε το 3 γιατί ήταν 3-3. Αν εσύ αντιλήφθηκες κάτι άλλο, δεν μπορώ να κάνω κάτι για αυτό. Ρε σε ψεύτης, ρε. είμαι Θα σας πω ακριβώς τι είπες. Να σου πω ακριβώς τι είπες. Θες να σου πω τι είπες ακριβώς. Ωραία, Να θες να το σου πω πάρουμε ακριβώς το τι 3 είπες. να τελειώνουμε. Το είπε. Ναι. Παιδιά, λίγο τους χρειάζεται χαρακτηρισμούς, να παίρνεις παρακαλώ. καλά. Παιδιά. Μιχάλη, θα σε παρακαλέσω, παιδιά. Θα παρακαλέσω. Μιχάλη, σε παρακαλώ, παιδιά. Παιδιά, ήδη. Συγχρεμία, παιδιά, ήδη έχουμε ακούσει πάρα πολλά. Παρακαλώ να περιοριστούν οι χαρακτηρισμοί από όλους τους παίκτες. Δημήτρη, εσύ τι ακριβώς άκουσες από τον Χρήστο. Τι είπε. Ναι. Δώσε τον πόντο να πάρουν το 3-3 για να πάρουν. Μην πω τώρα. Θα πάρουν, εγώ τη συμπαίκτριά μου δεν την αφήνω να ξαναζήσει αυτό το πράγμα με χαλαμένο κτλ. Οκ, να πάρουν το 3, να είμαστε 3-3 και να είμαστε όλοι καλά. 3-3 λοιπόν, έλα. Εγώ τη Δήμητρα δεν τη βάζω εκεί πάνω. Τελείωσε. Επιλέξει. Αλλά είσαι τόσο. Πάλι δεν λες τι είπες. Πάλι δεύτερη φορά. Δεύτερη φορά δεν το λες. Και γυρνάω και στο λέω εκείνη τη στιγμή και κάνει στην άκρη και σου λέει ρε Χριστό. Και κάνει τσακ στην άκρη. Να απαντήσει ο Χρήστος αν θέλει, Μιχάλη, πρώτα. Εγώ αυτό το πράγμα δεν το είπα. Από εκεί και πέρα, αφού το άκουσαν αυτοί από απόσταση πόσο 10-20 μέτρων, μπράβο τους. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Η αφαγία πολλές φορές μας βγάζει πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε ούτε και εμείς ότι μπορεί να ζήσουμε. Αυτή τη στιγμή πιστεύουν αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Είμαι πάντα διακριτικός και προσεκτικός ότι λέω. Από εκεί και πέρα όμως δεν θα συνεχίσω όλη αυτή τη συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Έλα, Μιχάλη. Θα το πω πολύ ευγενικά. Όταν λέμε κάτι στον πάγκο μας, δεν αφορά πάντα την αντίπαλη ομάδα. Θα πω ένα παράδειγμα. Κάποια στιγμή, για να μην πω ποιος το είπε, από την απέναντι ομάδα, μια παίχτριά τους βρίσκει τον πόντο πάρα πολύ εύκολα. Και λέει, σαν να πάει εμείς δεν το κανείς. Θα μπορούσε να πει, σαν να βάζει ένα ποτήρι νερό.
τον κοίταξε τον παίκτη το συγκεκριμένο, του κλείσε το μάτι, του λέω εσύ όλα καλά, χαβαλέ. Το άλλο Χρήστος λέει κάτι ή οποιοδήποτε λέμε κάτι μεταξύ μας, δεν αφορά πάντα την άλλη ομάδα. Είναι inside joke, δεν τους αφορά. Για ποιον λες, Μιχάλη, τι λες? Ξέρει πολύ καλά ποιος το είπε. Τι λες? Εσύ. Εγώ. Είπε ότι σαν να πηγείς στην Ευελίνα που βγήκε τους στόχους. Εγώ. Ναι, εσύ. Εγώ. Ναι, εσύ. Δεν έχω πει αυτή την έκφραση ποτέ στη ζωή μου. Στη Το ζωή μου. λες ποτέ. μεταξύ σας δεν προσβληθήκαμε. Στη ζωή μου ποτέ. Δεν ξέρω καν ποια είναι αυτή η έκφραση που λες. Στο τραμπολίνο. Μα την Παναγία ποτέ στη ζωή μου. Επειδή λοιπόν υπάρχει ο ήχος και δεν παρεξηγηθήκαμε, είπες κάτι που αφορά εσάς. Ποιο είναι το τραμπολίνο που λες? Λοιπόν, παιδιά, μιλάμε για παλιότερο αγώνα. Σταύρο, ήθελες κάτι να συμπληρώσεις, γιατί μου έχεις στήσει το λόγο εδώ και αρκετή ώρα. Μισό λεπτό, παιδιά, να ακούσουμε και τον Σταύρο, κάτι θέλει να πει εδώ και πολλή ώρα. Γιώργο, είναι λογικό σε τέτοια ματσαρίσματα να υπάρχουν μεγάλες εντάσεις, το καταλαβαίνω απόλυτα. Εγώ ήθελα να πω κυρίως για τη Δήμητρα ότι η Δήμητρα πήγε στο γιατρό. Όντως, το τι τραυματισμό είχε δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Ο γιατρός είπε να κάτσει κάτω. Η Δήμητρα βγήκε και είπε ότι ίσως να μην είναι τόσο μεγάλος τραυματισμός μου, θέλω να παίξω. Μπράβο στη Δήμητρα που ξεπερνάει τους φόβους της κάθε μέρα. Έχει φόβους με το νερό και με αυτά. Πήρε τον πόντο η αντίπαλη ομάδα. Πήραν και το πέναλτι και μας δώσαν και ένα πέναλτι αντίστοιχα με τον Γιώργο του Τζουκαλά που είχε το δικό του το πόδι. Θεωρώ ότι δεν χρειάζονται χαρακτηρισμοί. Έχουμε έρθει εδώ πέρα να παίξουμε ένα παιχνίδι. Σίγουρα θα υπάρχουν εντάσεις και νομίζω ότι σήμερα ξεπεράσαν τα όρια και οι δύο ομάδες.